Κύριε. Ναι. Είναι πολύ βαθιά εκεί. Μπορείτε να μου πιάσετε αυτή την κούτα. Η κούτα. Αυτή η κούτα αυτή. Ναι. Αυτή εδώ. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλετε να σκυράσω ένα καφέ, ελάτε. Βεβαίως, πάμε. Έλα. Από εδώ, να σε κεράσω τον καφέ. Ευχαριστώ. Ορίστε το καφεδάκι σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρε και ένα νεβατό, το έφτιαξε και η μαμά μου. Χειροποίητο. Και δεν μου λες, μήπως θυμάσαι που συναντηθήκαμε έξω. Ναι, στον κάδο σκουπιδιών. Θες ένα νεράκι γάργαρο να κάνεις μια γαργάρα. Να σου πω, έχεις κάτι τσίμπλες για σκουπίσω. Ευχαριστώ πολύ. Θέλεις να φας μια γαλλική μπαγκέτα με μπέικον, ομελέτα και μαγιονέζα που έχουμε καινούριο έντρεση στο μαγαζί. Ναι, πραγματικά θα ήθελα. Τέτοια μπαγκέτα έχω να φάω 3 μήνες. Τι γίνεται με αυτά τα social αυτές τις μέρες? Ευτύχη εσείς αυτός, Ναι! Σήμερα είδα έναν άνθρωπο έξω από το μαγαζί να τρώει από τα σκουπίδια. Τον πήρα μέσα στο μαγαζί να τον κεράσει ένα καφεδάκι και συγκινήθηκε που κάποιος άνθρωπος τον βοήθησε. Στη συνέχεια τον ρώτησα πού κοιμάσαι τα βράδια και μου είπε. Στον κάδο σκουπιδιών. Τον ρώτησα αν θέλει να του βρω ένα σπίτι να κοιμάται τα βράδια και όχι στον κάδο και μου είπε. Ναι, πραγματικά θα ήθελα. Η στεναχώρια μου ήταν πολύ μεγάλη, οπότε του πρόσφερα ένα νεράκι και έβαλε πάλι τα κλάματα. Και φυσικά δεν μπορούσα να μην του δώσω κάτι να φάει όταν το ρώτησα πόσο καιρό έχεις να φας και μου είπε. Έχω να φάω 3 μήνες. Και πάλι έβαλε τα κλάματα.